16 Φεβρουαρίου 1943. Η σφαγή του Δομένικου. Την 28η Οκτωβρίου 1940 η Ιταλία κήρυξε τον πόλεμο στην Ελλάδα και στρατιωτικές της δυνάμεις εισέβαλαν από την Αλβανία στην ελληνική επικράτεια. Ο ελληνικός στρατός απέκρουσε την εισβολή και κυνήγησε τις Ιταλικές δυνάμεις επί της Αλβανικής επικράτειας, απελευθερώνοντας αρκετά χωριά και πόλεις της Βορείου Υπήρου. Η νικηφόρα δράση των Ελλήνων, που ήταν η πρώτη παγκοσμίως ήττα των δυνάμεων του άξονα στο πλαίσιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, έμεινε στην ιστορία ως το έπος του 40. Όμως, στις 6 Απριλίου 1941, οι γερμανικές δυνάμεις με τη σειρά τους επιτέθηκαν στην Ελλάδα λόγω της υποχρέωσής τους να συνδράμουν στρατιωτικά τη σύμμαχο Ιταλία και για να μην καταστεί η χώρα βρετανικό προπύργιο. Ακολούθως, στις 20 Απριλίου, βουλγαρικά στρατεύματα εισέβαλαν στην Ανατολική Μακεδονία και στη Δυτική Θράκη, δίχως η Σόφια να έχει κηρύξει τον πόλεμο στην Αθήνα. Η Ελλάδα ήταν αδύνατο να αντιμετωπίσει αυτή τη νέα τριπλή εισβολή, οπότε μετά από σχεδόν 2 μήνες ηρωικών μαχών, η χώρα καταλήφθηκε πλήρως από τους εισβολείς. Την 1η Ιουνίου ανακηρύχθηκε η τριπλή κατοχή της Ελλάδας από τις Ιταλικές, τις Γερμανικές και τις Βουλγαρικές δυνάμεις. Το πλέον άδικο και ταπεινωτικό για τους Έλληνες ήταν ότι το μεγαλύτερο τμήμα της επικράτειας τέθηκε υπό τον Ιταλικό έλεγχο, παρά το γεγονός ότι οι Ιταλοί είχαν ιτηθεί στρατιωτικά. Ουσιαστικά οι Γερμανοί έθεσαν υπό τη διοίκησή τους μόνο τα στρατηγικής σημασίας τμήματα της χώρας, όπως ήταν η Κεντρική και η Δυτική Μακεδονία, ο Εύρος, η Κρήτη, εκτός του Λασιθίου, τα νησιά του Βορειοανατολικού Αιγαίου, η Μήλος, η Αμοργός, η Φούρνη, τα νησιά του Αργοσαρονικού και φυσικά η Πρωτεύουσα και ο Πειραιάς. Οι Βούλγαροι κατήχαν την Ανατολική Μακεδονία και τη Δυτική Θράκη. Όλη η υπόλοιπη ελληνική επικράτεια τέθηκε υπό την Ιταλική ζώνη κατοχής. 2 χρόνια μετά η Ιταλία παρέπε. Το 1943 το φασιστικό κόμμα είχε διχαστεί και η εξουσία του Μουσολίνι αμφισβητείτο. Τότε οι Ιταλικές κατακτητικές δυνάμεις υπό τον φόβο της ολοκληρωτικής ήττας επέδειξαν το πιο σκληρό τους πρόσωπο σε βάρος των κατακτημένων. Εν τω μεταξύ στην Ελλάδα οι αντάρτικες δυνάμεις ολοένα και περισσότερο ενισχύονταν οικονομικά και πολεμικά από τους συμμάχους, αλλά συνάμα έριζαν μεταξύ τους για το ποιος θα κυριαρχούσε στον τόπο μεταπολεμικά. Στις αρχές Φεβρουαρίου του 1943 οι Ιταλοί προετοίμαζαν εκαθαριστικές επιχειρήσεις στον Όλυμπο. Έτσι οι αντάρτες του Ελλάς αποφάσισαν να προκαλέσουν ένα ισχυρό πλήγμα στις τοπικές Ιταλικές δυνάμεις, οργανώνοντας ενέδρα στη θέση Μαυρίτσα, κοντά στο χωριό Δομένικο της Ελασσόνας. Οι αντάρτες βιάστηκαν και άνοιξαν πυρ εναντίον 2 μόνο μοτοσυκλετιστών που προπορεύονταν της Ιταλικής φάλαγγας, η οποία απαρτιζόταν από 130 στρατιώτες. Παρόλα αυτά εξουδετέρωσαν μόνο τον έναν μοτοσυκλετιστή, ενώ ο δεύτερος κατάφερε να διαφύγει προς τον Τυρναβό και να ενημερώσει για την ενέδρα. Εν τω μεταξύ έφτασε η Ιταλική φάλαγγα και ακολούθησε μία μάχη, όπου έπεσαν νεκροί 9 Ιταλοί. Όμως σύντομα εμφανίστηκαν Ιταλικά αεροπλάνα αναγκάζοντας τους αντάρτες να διαλυθούν προς τα ορεινά, ενώ Ιταλικές ενισχύσεις κατέφθασαν στο σημείο από τον Τύρναβο και την Ελασσόνα. Έτσι, σαν σήμερα, πριν από 81 χρόνια, το μεσημέρι της 16ης Φεβρουαρίου του 1943, το χωριό Δομένικο κυκλώθηκε από όλες τις πλευρές. Ο Έλληνας δήμαρχος του χωριού, ο Νίκος Χότος, που ήταν διορισμένος από τις δυνάμεις κατοχής, κάλεσε όλους τους κατοίκους να συγκεντρωθούν στην κεντρική πλατεία, διαβεβαιώνοντάς τους ότι κανείς δεν θα τους πείραζε. Καθώς οι Ιταλοί έμπαιναν στο χωριό, εκτελούσαν επιτόπου όποιον έβρισκαν μπροστά τους. Μεταξύ των πρώτων δολοφονημένων ήταν και 2 κατάκητες γυναίκες, που δεν μπορούσαν να μετακινηθούν, οπότε πυροβολήθηκαν στα κρεβάτια τους. Ακολούθησε το πλιάτσικο των περιουσιών, αναζητώντας οι Ιταλοί κυρίως τρόφιμα και κοσμήματα. Αμέσως μετά όλο το χωριό παραδόθηκε στις φλόγες. Οι κάτοικοι οδηγήθηκαν στον τόπο της συμπλοκής στη θέση Μαυρίτσα. Εκεί οι Ιταλοί ξεχώρισαν τους άνδρες άνω των 14 ετών και εξαιρώντας τους πολύ ηλικιωμένους. Οι γυναίκες, τα παιδιά έως 14 ετών και οι πολύ ηλικιωμένοι οδηγήθηκαν στο διπλανό χωριό, ονόματι Αμούρι. Οι υπόλοιποι, σύμφωνα με τα λεγόμενα των Ιταλών, θα μεταφέρονταν σε στρατόπεδο συγκέντρωσης στη Λάρισα. Μετά την απομάκρυνση των γυναικόπαιδων, ο Ιταλός επικεφαλής των τοπικών δυνάμεων κάλεσε τους αδελφούς Γιώργο και Βαγγέλη Ζάγκα να εμφανιστούν, διαβάζοντας μία λίστα με ονόματα που του είχε προμηθεύσει ο δήμαρχος Χότος. Πρώτος από τη γραμμή βγήκε ο Γιώργος Ζάγκας. Τότε ένας Ιταλός του έκοψε τον λαιμό με στιλέτο. Ο δεύτερος αδελφός, ο Βαγγέλης, βλέποντας να έχει το ίδιο τέλος, έπιασε το χέρι του Ιταλού, προσπαθώντας να το σταματήσει, οπότε του φεκίστηκε δίχως δεύτερη σκέψη. Ακολούθησε η εκτέλεση 20 ακόμα αμάχων. Μεταξύ των θυμάτων ήταν και ο παπάς του χωριού, που βρήκε φρικτό θάνατο. Αυτός προσπάθησε να πείσει τους Ιταλούς ότι οι κάτοικοι ήταν αθώοι και δεν σχετίζονταν με τους αντάρτες. Τότε ένας Ιταλός στρατιώτης άρχισε να το γροθοκοπεί και να του ξεριζώνει τα γένια, ώσπου έβαλε φωτιά σε αυτά.
Όσο ο ιερέας καιγόταν ζωντανός, ο Ιταλός στρατιώτης φώναζε κοροϊδευτικά «Ρίγκα Φεραίο» και έδωσε τέλος στο μαρτύριό του, του φεκίζοντάς τον. Οι εναπομείναντες κάτοικοι οδηγήθηκαν προς το χωριό Μιλόγουστα, το σημερινό Μεσοχώρι. Καθοδόν οι Ιταλοί έκαψαν άλλα 40 σπίτια και σκότωσαν όσους συνάντησαν στον διάβα τους. Συνολικά δολοφόνησαν άλλους 18 περαστικούς, αγρότες και άσχετους με την ενέδρα ανθρώπους. Το ίδιο βράδυ ήρθε η διαταγή από την κεντρική Ιταλική διοίκηση να εκτελεστούν όλοι οι αιχμάλωτοι. Έτσι, οι κρατούμενοι χωρισμένοι σε επτάδες άρχισαν να εκτελούνται στη θέση Καυκάκη επί της επαρχιακής οδού Τυρνάβου Ελασσόνας. Μόνο ένας, ο Πέτρος Κάτος, κατάφερε να διαφύγει, σπρώχνοντας έναν Ιταλό στρατιώτη και τρέχοντας μέσα από τα πουρνάρια προς το παρακείμενο ποτάμι. Επίσης, άλλοι 5 γλίτωσαν, καθώς παρέμειναν κρυμμένοι κάτω από το σωρό των υπόλοιπων εκτελεστέντων. Συνολικά την ημέρα εκείνη δολοφονήθηκαν άνανδρα 194 αθώοι Έλληνες. Η πρώτη διαμαρτυρία για το παραπάνω έγκλημα πολέμου προήλθε 6 ημέρες αργότερα από τον Έλληνα διοικητή της χωροφυλακής Ελασσόνας, τον μοίραρχο Νικόλαο Μπάμπαλη, ο οποίος απέστειλε τηλεγράφημα στο Γραφείο Δημόσιας Ασφαλείας στη Λάρισα, ζητώντας την τιμωρία των υπευθύνων Ιταλών. Ωστόσο, αυτό συνελήφθη και εστάλει σε στρατόπεδο συγκέντρωσης στην Ιταλία, από όπου απελευθερώθηκε μετά τη συνθηκολόγηση των Ιταλών. Οι φυσικοί αυτούργοι αυτής της θηριωδίας στο Δομένικο δεν πλήρωσαν ποτέ για το έγκλημά τους. Το 2000 απόγονοι των εκτελεστέντων μαζί με την τοπική αρχή κίνησαν δικαστική μάχη για την ηθική και την υλική αποζημίωσή τους από το Ιταλικό Δημόσιο. Μετά από πολλές δυσκολίες, την απουσία στήριξης των διαδοχικών ελληνικών κυβερνήσεων και τα εμπόδια της γραφειοκρατίας, η πρωτόδικη απόφαση από το Δικαστήριο της Λάρισσας τον Οκτώβριο του 2023 ήταν ότι η ελληνική δικαιοσύνη δεν είχε την αρμοδιότητα να δικάσει το Ιταλικό Δημόσιο. Ακολούθησε έφεση επί της απόφασης αυτής, η οποία ακόμη δεν έχει εκδοθεί.